Ελληνικά παραμύθια. Χιονονιφάδα. Μια φορά και ένα καιρό ήταν μια χαρούμενη πόλη, το Ντάνκαστερ, το οποίο ήταν γεμάτο με έξυπνους και φιλικούς κατοίκους. Εκεί ζούσαν οι Σνάιντερ, μια αγαπημένη και φιλική οικογένεια τριών ανθρώπων, του Κέρτ, της Ολίβια και του Ρομπ. Τώρα ήταν η αγαπημένη τους εποχή. Ο χειμώνας. Οι χειμώνες στο Ντάνκαστερ ήταν πολύ ωραίοι. Οι δρόμοι ήταν καλυμμένοι με ένα πάπλωμα αστραφτερού λευκού χιονιού και τα παιδιά παίζανε φτιάχνοντας χιονόμπαλες και χιονάνθρωπους. Μια μέρα, όπως το χιόνι έπεφτε και τα παιδιά είχαν βγει για να παίξουν, ο Τέτ φτιάριζε το χιόνι ενώ έβλεπε το Ρομπ να παίζει χαρούμενα με τα άλλα παιδιά. «Καλέ μου, το τσάι είναι έτοιμο!» «Έρχομαι, καλή μου!» Ήταν μια χαρούμενη οικογένεια και αγαπούσαν το Ρομπ πάρα πολύ. Παρόλα αυτά, πάντα ζήταγαν από τις νεράιδες να τους ευλογήσουν με μια μικρή κόρη. «Κοίτα τα μικρά κορίτσια που παίζουν! Πόσο όμορφα είναι! Θα μου άρεσε τόσο πολύ να έχω κι εγώ ένα, να της βουρτσίζω τα μαλλιά και να την τίνω με τα ωραιότερα φορέματα!» Όπως καθόντουσαν στο παράθυρο, ο Κέρτ είδε ένα από τα κορίτσια να φτιάχνει ένα χιονάνθρωπο. «Αγάπη μου, έχω μία ιδέα! Είναι μια τόσο ωραία μέρα! Γιατί δεν πάμε έξω να φτιάξουμε ένα χιονάνθρωπο με τον Ρομπ?» «Πολύ ωραία ιδέα! Πάω να φέρω τα εργαλεία σου από την αποθήκη!» «Θα φτιάξουμε ένα κορίτσι χιονάνθρωπο! Θα είναι τόσο αξιαγάπητη και θα την αγαπάμε πάρα πολύ!» «Αυτό ακούγεται πολύ ωραίο!» Και έτσι ο Κέρτ πήρε τα εργαλεία του. Ο Ρομπ έφερνε μπάλες από χιόνι, ενώ η Ολίβια πήγε μέσα να φτιάξει ζεστό κακάο όσο πιο γλυκό μπορούσε. Ξεκίνησαν να φτιάχνουν τη μικρή κούκλα. Πρώτα φτιάξανε το σώμα, μετά τα χεράκια και στο τέλος τα πόδια με μικρά δαχτυλάκια. «Έλα, μπαμπά, ας φτιάξουμε το κεφάλι της τώρα. Έχει τόση πλάκα. Ανυπομονώ μέχρι να φτιάξουμε τη χιονονιφάδα!» «Χιονονιφάδα! Έτσι θα την ονομάσουμε, λοιπόν!» Τότε άρχισαν να τη σκαλίζουν το πηγούνι, μια μικρή γλυκιά μύτη και δυο όμορφα μάτια. Προσεκτικά φτιάξαν τα χείλη της και έτσι ήταν έτοιμη και φαινόταν σαν αληθινή. Εκείνη τη στιγμή η χιονόπτωση σταμάτησε και μέσα από τα σύννεφα ξεπρόβαλε ο ήλιος. Τότε μια ακτίνα φωτός έπεσε πάνω στη χιονονιφάδα και ξαφνικά πήρε μια μικρή ανάσα. Ο Κέρτ έπεσε πίσω έκπληκτος και ο Ρομπ φώναξε κατενθουσιασμένος. «Α, μαμά, είναι ζωντανή!» «Τι είπες? Τι ήταν αυτό?» Το πρόσωπο του Ρομπ φώτισε καθώς συναντήθηκαν τα βλέμματά τους και τα χείλη της γινόντουσαν κόκκινα όπως χαμογελούσε. Η Ολίβια έτρεξε έξω να δει τι συμβαίνει και προς μεγάλη της έκπληξη η χιονονιφάδα γύρισε και έτρεξε προς το μέρος της. «Ο Θεέ μου, είναι ένα θαύμα! Οι νεράιδες τελικά μας ευλόγησαν!» Και έτσι όλοι μαζί μπήκανε στο σπίτι. Η χιονονιφάδα μεγάλωσε γρήγορα. Κάθε μέρα γινόταν μεγαλύτερη και εξυπνότερη. Όλα τα παιδιά της πόλης ερχόντουσαν για να παίξουν μαζί της. Μια μέρα, καθώς ο χειμώνας είχε περάσει, η χιονονιφάδα είπε στη μητέρα της για τις νεράιδες της γης και του ουρανού. «Οι νεράιδες του νερού με περιμένουν. Και όσο ο ήλιος λάμπει πιο δυνατά, θα πρέπει να πάω μαζί τους. Μην ανησυχείς. Θα μπορείς και πάλι να με βλέπεις στο ποτάμι πριν φύγω.» «Χιονονιφάδα, τι είναι αυτά που λες? Δεν θα σε αφήσω να πας πουθενά.» «Μητέρα, πρέπει να πάω, γιατί είμαι μια νεράιδα του κύκλου του νερού. Αλλά μην ανησυχείς, θα γυρίσω πίσω.» «Μα πες μου, πού θα πας?» «Θα πάω με το ρεύμα και θα γεμίσω το ποτάμι, δίνοντας νερό σε όλους την πόλη.» «Μα αγάπη μου, όπως σου είπα, μητέρα, μην ανησυχείς, θα επιστρέψω.» Το επόμενο πρωί, η χιονονιφάδα και ο Ρομπ πήγαν με τους φίλους τους να παίξουν στο ποτάμι. Περάσανε όλο το πρωινό παίζοντας παιχνίδια και τραγουδώντας. Όσο ο ήλιος γινόταν πιο λαμπερός, η χιονονιφάδα άρχισε να λιώνει και κάθισε δίπλα στο ποτάμι. Μετά από λίγο είχε λιώσει τελείως και ήταν νερό στο ποτάμι. «Hey, πού πήγε η χιονονιφάδα?» «Εδώ ήταν τόση ώρα, ε! Χιονονιφάδα! Χιονονιφάδα!» Τα παιδιά κοιτάζανε γύρω-γύρω, αλλά δεν τη βλέπανε πουθενά. Τότε ξαφνικά ο Ρομπ άκουσε να τον φωνάζουν. «Ρομπ! Ρομπ!» «Αυτή μοιάζει με τη χιονονιφάδα!» «Το άκουσα κι εγώ. Ακούγεται σαν να έρχεται από το ποτάμι.»
Τότε τρέξανε στο ποτάμι και είδαν ένα όμορφο μικρό κορίτσι να επιπλέει στο νερό. Ήταν η χιονονιφάδα. Πες τη μαμά ότι θα γυρίσω σύντομα. Τώρα φεύγω με τις νεράιδες του νερού. Μπερδεμένος ο Ρόμπ έξισε το κεφάλι του και συμφώνησε. Έτρεξε στη μητέρα του και της τα είπε όλα. Εν τω μεταξύ η χιονονιφάδα πήγαινε με το ρεύμα του νερού μαζί με τις άλλες νεράιδες. Την ημέρα επισκεφτόταν τους φίλους της στο ποτάμι και έφερνε νερό στους ανθρώπους για να πιούν. Αυτό για σας. Σε ευχαριστώ, μικρή μου. Ω, σταμάτα! Όλη η γη είχε γεμίσει με ζωή που είχε φέρει το νερό. Όπως πήγαινε με τη ροή του ποταμιού, τα λουλούδια στο δρόμο της άνθιζαν και το γρασίδι μεγάλωνε. Τα πουλιά πετούσαν χαρούμενα και λαϊδώντας τις ωραίες μελωδίες τους. Οι μήνες περάσανε και το καλοκαίρι ερχόταν. Η γη σύντομα θα γέμιζε ζεστασιά. Οι ακτίνες του ήλιου κατέβηκαν. Και όλα τα παιδιά παίζανε στο ποτάμι. Βουτούσαν και κολυμπούσαν με τη χιονονιφάδα όσο αυτή τα παρέσερνε μαζί της. Ο Ρομπ κολυμπούσε στο νερό χαρούμενος. Έχει τόση πλάκα! Τώρα είναι η ώρα για να πάω με τις νεράιδες του ουρανού. Εκεί είναι που θα εξατμιστώ και θα πάω στην ατμόσφαιρα. Θα πετάω στον ουρανό και θα με πηγαίνει ο αέρας. Μα γιατί θα πρέπει να φύγεις? Μείνε εδώ να παίξεις μαζί μας. Εάν δεν πάω, τότε ο αέρας δεν θα φυσάει και τα λουλούδια δεν θα γονιμοποιούνται. Επίσης, δεν θα υπάρχει καθαρός αέρας, αλλά μην ανησυχείς, θα γυρίσω. Και έτσι, η χιονονιφάδα εξατμίστηκε και πήγε ψηλά στον ουρανό, πετώντας γύρω-γύρω ανάμεσα από τα δέντρα. Ο Κέρτ ήταν έξω στην αυλή και κούρευε τον καζόν, όταν ένα ελαφρύ αεράκι τον ακούμπησε. Κοίταξε ψηλά και προς έκπληξή του είδε τη χιονονιφάδα. Γεια σου, μπαμπά! Ω, γεια σου, παιδί μου! Ολίβια, κοίτα ποια είναι εδώ! Ω, τι όμορφα που σε βλέπω πάλι, αγάπη μου! Ω, πόσο ωραίο είναι να πετάω με τον άνεμο! Μπορώ και πετάω στον ουρανό με τις νεράιδες του ήλιου όλη μέρα! Και τη νύχτα, όταν τα πουλιά πάνε για ύπνο, φυσάω ανάμεσα στα δέντρα του δάσους! Σύντομα θα γυρίσω στο σπίτι, μπαμπά και μαμά! Όπου να είναι, έρχεται ο χειμώνας! Να προσέχεις, μικρή μου! Και με ένα γρήγορο πέταγμα, η χιονονιφάδα πήγε στον ουρανό. Επιτέλους, ο χειμώνας έφτασε και πάλι και το χιόνι άρχισε να πέφτει, σκεπάζοντας την πόλη. Μαμά! Παπά! Χιονίζει! Χιονίζει! Ήρθε η ώρα να επιστρέψει η χιονονιφάδα! Επιτέλους, έχω ετοιμάσει μπισκότα για αυτήν! Τότε έτρεξαν έξω στην αυλή να καλωσορίσουν τη μικρή τους κόρη, η οποία ξεπετάχτηκε μέσα από το χιόνι, μοιάζοντας ψηλότερη από ποτέ. Η χιονονιφάδα έτρεξε στους γονείς της. Χαίρομαι τόσο που γύρισα. Ω, μικρή μου χιονονιφάδα, είμαι τόσο χαρούμενος που είσαι εδώ. Δεν θα μας ξαναφύσεις, έτσι δεν είναι? Ω, Ρομπ, είμαι η νεράιδα του κύκλου του νερού και έχω επιλεχτεί από τη μητέρα φύση και τον άγγελο της γης να γεμίσω τον κόσμο με νερό κάθε χρόνο. Έτσι, όσο περνάει ο καιρός, κάθε εποχή θα παίρνω τη μορφή του νερού σε κάθε κύκλο, από χιόνι σε νερό, που εξατμίζεται και γίνεται ατμός. Και μετά γίνομαι και πάλι χιόνι. Αλλά να μην στεναχωριέστε, γιατί θα είμαι μαζί σας όλο το χρόνο σε όλες τις μορφές. Ω, μικρή μου! Έλα μέσα τώρα, σου έχω φτιάξει μπισκότα! Και έτσι πήγαν μέσα και απολαύσανε το τσάι και τα μπισκότα, ενώ η χιονονιφάδα συνέχισε να φέρνει χαρά στη ζωή των ανθρώπων του Ντάνκαστερ, σαν σωστή νεράιδα του κύκλου του νερού.